Ξέρεις, όλο νομίζω να την κάνω πλάκα. Ότι είμαι ο τύπος που τα παίρνει όλα στην πλάκα. Έτσι που δεν τον αγγίζει τίποτα. Ας και γεννήθηκα από καφέ και ηρωνία. Και τους αφήνω να το πιστεύουν, γιατί αν πον το άλλο, το μέσα, θα το μάξουν. Εγώ τρομάζω. Όλοι νομίζουν ότι είμαι τσανάλαφρος. Κανείς δεν βλέπει ότι κάθε φορά που ανοίγω το στόμα μου, παλεύω με μια φωνή που μου λέει «Μην τολμήσεις να δείξεις ποιος είσαι». Και εγώ κάνω χιούμορ. Κάνω τον άνετο. Παίζω έτσι σαν ένα μικρό παιδί που κάνει φασαρία για να μην ακούσει τη βαβούρα μέσα του. Αλλά εσύ δεν έπρεπε να με καταλάβεις τόσο γρήγορα. Ένα βλέμμα και γίνει ζημιά. Με είδες έτσι πως είμαι. Και αυτό με έσπασε. Γιατί δεν έχω ιδέα τι να κάνω όταν κάποιος βλέπει το χάος μου και δεν φεύγει. Δεν ξέρω αν πρέπει να σε διώξω εγώ ή να μείνω και να δω τι θα γίνει. Για να σου πω το χειρότερο, δεν θέλω να σε διώξω. Θέλω απλά μια φορά να υπάρξει κάποιος που να μην τρέξει όταν σταματήσω να κάνω τον αστείο. Αν είσαι εσύ αυτή, τότε πρέπει να μάθω να μην κρύβομαι. Και αυτό είναι το πιο τρομακτικό πράγμα που έχω κάνει μέχρι τώρα.